Γεια σας! Είμαι η Νικολέτα Και εγώ η Χαρούλα. και σας ζητάμε συγγνώμη που έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε βίντεο. Αλλά είχαμε σχολείο και μας εμπόδιζε. Μα τώρα είναι καλοκαίρι και θα έχουμε περισσότερο χρόνο. Και σήμερα θα κάνουμε... Το Smoothie Challenge. Για όσους δεν ξέρετε τι είναι το Smoothie Challenge, Έχουμε σε ένα καπέλο χαρτάκια με ονόματα από φαγητά. Και έχουμε 4 καλά, 4 κακά. Και τα κακά είναι κέτσαπ, μαγιονέζα, πιπεριές ψητές, μουστάρδα. και τα καλά είναι νουτέλα. Είναι ένα κουδάκι, ένα περίπακο. Και έχουμε και μίνι μαρσμέλο. Και τα υγρά είναι Κρασί χυμός και γάλα. Λοιπόν, κάνουμε πέτρα ψαλίδι χαρτί. Πέτρα, σαλίδι, χαρτί. Yes! Ωραία, κράτα. Οκ. Με το κουμάτσι. Very κακά! Ωραία, χαρτί. Ροδάκι. Ροδάκινα. Ωραία. Και με το κουνάς. Δεν το κουνάω. Μουστάρδα. Μουστάρδα. Πιπεριές! Κάσε! Δεν τις ήθελα καθόλου τις πιπεριές. Ωραία. Τις είχαμε έτσι. Τι γίνεται. Έτσι. Μαγιονέζα. Το τελευταίο κακό. Νουτέλα, ναι! Πήρα τη νουτέλα! Και είχα πάρει το μαρσμέλο. Οκ. Τώρα πάμε για τα... Πόσο καλά έχεις. Πού είναι. Θα πάω σε αυτή. Κρασί. Κρασί, σοβαρά! Και πρώτα η γάλα. Χάλα! Όχι μας έξω. Έχει κομματάκι, κοροβάκι. Αλλά εμένα δεν έχω δυνατήσει. Λοιπόν, με το 1, 3. Πήρουμε. Είναι σε λίγο. Τι πίνουμε.
έχει κρασί, τι να είναι. Το δικό της. Εννοείται. Δεν είναι πολύ ξεμάσιμο. Το διάβασα. Λοιπόν, αν είχε ένα φράουλο σε αυτή την τάση. Τώρα θα το πιω στην υγειά της κυρίας της Χαρούλας. Λοιπόν, και τώρα θα κάνουμε ένα τελικό. Νίκησα, Ναι. Γεια! Όχι ακόμα, γεια. Θα ήθελα να σας πω κάτι. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Ναι. Θα ήθελα να γράψετε τα comments. Κάνουμε το επόμενο βίντεο, θα Τι κάνουμε άλλο. βίντεο θέλετε να κάνουμε αλλά plain videos. Λοιπόν, και τώρα δεν έχουμε να